Ο ήλιος του απογεύματος έριχνε το χρυσό φως του πάνω στη Μήλο, η ζεστασιά του αναμειγνυόταν με τον αλμυρό αέρα που κουβαλούσε τον απόμακρο βουητό της θάλασσας. Το νησί ήταν ήσυχο, αλλά είχε μία αδιόρατη βαρύτητα, σαν κάθε γωνιά του να είχε μία ιστορία να διηγηθεί. Η Κατερίνα στεκόταν στην άκρη των βράχων, κοιτάζοντας τα μπλε νερά του Αιγαίου. Ο άνεμος χάιδευε το πρόσωπό της και έκλεισε τα μάτια της για μία στιγμή, αφήνοντάς τον να την ταξιδέψει πίσω. Σκέφτηκε τα χρόνια που είχαν περάσει, τις επιλογές που είχε κάνει, τους άντρες που είχε αγαπήσει και τα λάθη που κουβαλούσε το καθένα από αυτά. Δεν ήταν ότι δεν ήξερε καλύτερα. Ήξερε. Αλλά μερικές φορές η καρδιά δεν ακούει το μυαλό και οι αποφάσεις παίρνονται στη στιγμή. Αποφάσεις που καίνε και αφήνουν σημάδια. Ο γάμος της είχε γεμίσει με πάθος, ομορφιά και πόνο. Κάθε ένας είχε αφήσει το σημάδι του πάνω της, δίνοντάς της κάτι καινούριο, αλλά και παίρνοντας μαζί του ένα κομμάτι της. Τώρα, μόνη στο μικρό της σπίτι στη Μήλο, συχνά αναρωτιόταν αν είχε ποτέ πραγματικά μάθει από αυτά τα μαθήματα. «Νόμιζα ότι είχα μάθει από τα λάθη μου», ψιθύρισε στη θάλασσα. «Αλλά η ζωή έχει τον τρόπο να σε δοκιμάζει ξανά και ξανά». Η Κατερίνα θυμόταν ακόμα την ημέρα που γνώρισε για πρώτη φορά τον Νίκο, έναν ψαρά από τα Χανιά. Είχε μια αίσθηση ειλικρίνειας, κάτι ακατέργαστο και αυθεντικό. Τα χέρια του ήταν σκληρά από τα χρόνια στη θάλασσα, αλλά το χαμόγελό του ήταν απαλό, γεμάτο ζεστασιά. Ξεκίνησαν απλά. Οι πρωινές ώρες περνούσαν στην παραλία, παρακολουθώντας τις βάρκες να επιστρέφουν, τα πανιά τους φουσκωμένα από τον άνεμο. Υπήρχε ένας ρυθμός στη ζωή που ένιωθε σωστός, ήρεμος, σταθερός, όπως τα κύματα που φυλούσαν την ακτή. Ο Νίκος ήταν διαφορετικός από οποιονδήποτε είχε γνωρίσει μέχρι τότε. Δεν ήταν πλούσιος, δεν ήταν εκλεπτισμένος, αλλά υπήρχε μια αυθεντικότητα σε εκείνον που την τραβούσε κοντά του. Ο γάμος τους φαινόταν σαν την αρχή κάποιου καθαρού, κάποιου διαρκούς. Όμως, με το πέρασμα του χρόνου άρχισαν να εμφανίζονται ρογμές. Οι επιθυμίες της Κατερίνας μεγάλωναν. Η απλότητα της ζωής τους δεν την ικανοποιούσε πια. Ήθελε περισσότερα, περισσότερη συναρπαστική ζωή, περισσότερη πολυτέλεια, περισσότερα απ' όλα όσα φαινόταν να είναι εκτός εμβέλειας. Όλα καταραίουν όταν ο Νίκος ανακαλύπτει ότι είχε πουλήσει τα χρήματα από τη σκληρή δουλειά του ψαρέματος. Αντί για αυτά, είχε αγοράσει ασημένια βραχιόλια και κοσμήματα, πράγματα που πίστευε ότι θα γέμιζαν το κενό μέσα της. Όμως, όταν το έμαθε, η αλήθεια τον έλειωσε. «Νόμιζα ότι θα μπορούσα να ξεφύγω από μια ζωή απλότητας», σκεφτόταν συχνά η Κατερίνα. «Αλλά στο τέλος, ό,τι βρήκα ήταν κενό στα πράγματα που πίστευα ότι ήθελα». Ο δεύτερος γάμος της Κατερίνας ήταν με τον Δημήτρη, έναν πλούσιο έμπορο από το Ηράκλειο. Ήταν όλα όσα πίστευε ότι ήθελε. Είχε γοητεία, καλό λόγο και υποσχέσεις για μια ζωή γεμάτη πολυτέλεια. Της έδειξε τα πιο εκλεπτισμένα πράγματα, ακριβά δείπνα, πολυτελή δώρα και έναν κόσμο που έλαμπε από πλούτο. Στην αρχή ένιωθε σαν να είχε πραγματοποιηθεί το όνειρο. Υπήρχε πάθος, ενθουσιασμός και μία αίσθηση ότι ζούσε μία ζωή που δεν είχε φανταστεί ποτέ για τον εαυτό της. Αλλά όσο περνούσε ο καιρός, άρχισαν να εμφανίζονται ρογμές. Ο Δημήτρης, που κάποτε ήταν ζεστός και προσεκτικός, έγινε απόμακρος και εγωιστής. Η αλαζονία του μεγάλωσε και η αγάπη ανάμεσά τους σβήνει, αντικαθιστώντας την με ένταση και σιωπηλούς αγώνες. Αυτό που κάποτε ήταν μια συναρπαστική σχέση έγινε καταπιεστικό, σαν ένα βαρύ φορτίο από το οποίο η Κατερίνα δεν μπορούσε να ξεφύγει. Μία μέρα, ο Δημήτρης γύρισε σπίτι με κρύο βλέμμα στα μάτια, τα λόγια του κοφτερά. Της είπε ότι έφευγε και ότι υπήρχε κάποια άλλη, μια νεότερη γυναίκα από τη Σαντορίνη. «Είσαι σαν μια παλιά φιάλη κρασιού, Κατερίνα», της είπε. «Δεν είσαι αυτό που χρειάζομαι πια». Τα λόγια τον χτύπησαν σαν χτύπημα. Η καρδιά της ράγισε, αλλά βαθιά μέσα της το καταλάβαινε. Είχε απογοητευτεί από το γάμο πολύ πριν εκείνος φύγει. Ήθελε την πολυτέλεια, την κοινωνική θέση, αλλά ποτέ δεν βρήκε αληθινή ευτυχία σε αυτό. «Νόμιζα ότι ο πλούτος θα μου έφερνε χαρά», σκέφτηκε, «αλλά μόνο μου πήρε ό,τι είχε πραγματικά σημασία. Η τιμή αυτής της ζωής ήταν η ψυχή μου και ο Δημήτρης ήταν το τίμημα». Ο τρίτος γάμος της Κατερίνας ήταν με τον Κώστα, έναν ποιητή από το Ρέθυμνο. Ήταν διαφορετικός από τους άλλους. Εκεί που οι άλλοι ήταν αδιάφοροι και απλοί,
Ο Κώστας ήταν διακριτικός και γεμάτος βάθος. Τα λόγια του ήταν σαν μουσική, μαλακά και τρυφερά. Μιλούσε με τρόπους που την έκαναν να νιώθει κατανοητή, σαν να έβλεπε μέρη της που οι άλλοι δεν πρόσεχαν ποτέ. Μοιράζονταν ήσυχες στιγμές γεμάτες με μακρές συζητήσεις για τη ζωή, τα όνειρα και τα μυστήρια του κόσμου. Υπήρχε μία σύνδεση μεταξύ τους που ήταν σχεδόν πνευματική, μία κοινή κατανόηση της ανθρώπινης ψυχής. Αλλά ακόμα και στην ησυχία, κάτι σκοτεινό υπήρχε στον Κώστα. Ο αγώνας του με το αλκοόλ σιγά σιγά κυριάρχησε στη σχέση τους. Ήταν ένας δαίμονας που δεν τον άφηνε ποτέ, αυτός που τον στοιχιώνει περισσότερο από όσο μπορούσαν τα λόγια του. Παρά τη λαμπρότητά του, το μπουκάλι έγινε το καταφύγιό του, η διαφυγή του. Και η Κατερίνα, όσο βαθιά κι αν τον αγαπούσε, δεν μπορούσε να τον σώσει από αυτό. Υπήρχαν νύχτες που τον κρατούσε, ακούγοντας τον να εκμυστηρεύεται τις σκέψεις του, νιώθοντας την αγάπη του, αλλά και τον πόνο του. Προσπαθούσε να κρατηθεί στον άντρα που ήταν πριν το αλκοόλ, αλλά εκείνος γλιστρούσε όλο και πιο μακριά κάθε μέρα. Ο Κώστας πέθανε στην αγκαλιά της μετά από ένα μπίντζ που κράτησε για μέρες. Το σώμα του ήταν κρύο και η καρδιά της Κατερίνας πονούσε με το βάρος του ό,τι είχε χαθεί. «Τον αγάπησα με όλη μου την καρδιά», σκέφτηκε, «αλλά η αγάπη μου δεν μπορούσε να το σώσει. Κανείς δεν μπορούσε». Η Κατερίνα ένιωσε ότι τον είχε απογοητεύσει, αλλά με έναν παράξενο τρόπο ο Κώστας υπήρξε μία φωτεινή φλόγα στη ζωή της, όσο μικρή και αν ήταν η διάρκεια της. Ήταν ένα φευγαλαίο φως που έλαμψε για μία στιγμή και έπειτα εξαφανίστηκε στο σκοτάδι. Η ζωή της Κατερίνας τώρα ήταν πιο ήρεμη. Ζούσε μόνη της σε ένα παλιό πέτρινο σπίτι στην άκρη της Μήλου, με τους τοίχους φθαρμένους από τα χρόνια του ανέμου και του αλατιού. Η θάλασσα, πάντα παρούσα, της ψιθύριζε τη νύχτα, μία συνεχής υπενθύμηση για το πόσο μακριά είχε φτάσει και πόσο είχε πέσει. Υπήρχε ηρεμία στη σιωπή, αλλά και μία αδιόρατη βαρύτητα, αναμνήσεις που δεν μπορούσε να διώξει, όσο κι αν είχε περάσει ο χρόνος. Το παρελθόν της ήταν ένας σιωπηλός σύντροφος, πάντα εκεί, κρυμμένος στις γωνιές των σκέψεών της. Ωστόσο, για όλο το βάρος που κουβαλούσε, δεν ήταν πια δεμένη μαζί του. Οι γάμοι της είχαν τελειώσει, αφήνοντας την ελεύθερη, αλλά και κενή. Η κενότητα απλώθηκε γύρω της σαν την ηρεμία του νησιού. Το μόνο άτομο που έφερνε ζωή στην ησυχία ήταν η ανιψιά της, η Ελένη. Η Ελένη ήρθε από την Αθήνα, φέρνοντας ιστορίες για την πόλη και τον κόσμο πέρα από το νησί. Και μαζί της ήρθε ο Γιάννης, ένας ψηλός άντρας με μαυρισμένο δέρμα και ένα χαμόγελο που έκανε την Κατερίνα να νιώσει κάτι που δεν είχε νιώσει χρόνια. Μια παράξενη έλξη, μια γοητεία που την τρόμαζε και την ενθουσίαζε ταυτόχρονα. «Είμαι χορτάτη από αγάπη, έτσι δεν είναι», σκέφτηκε. «Ή ίσως η αγάπη απλώς δεν αφήνει να φύγεις». Ο Γιάννης άρχισε να περνάει πιο συχνά. Στην αρχή ήταν μικρά πράγματα. Έφερνε κρασί, πρόσφερε να φτιάξει τα χαλασμένα μέρη του σπιτιού και σε εκείνες τις ήσυχες στιγμές οι δρόμοι τους συναντιόντουσαν. Οι συζητήσεις ήταν αθώες, αλλά υπήρχε κάτι μεταξύ τους. Κάτι που η Κατερίνα δεν μπορούσε να αγνοήσει. Ένα παρατεταμένο άγγιγμα όταν της έδινε το ποτήρι, ο τρόπος που τα μάτια τους συναντιόντουσαν λίγο παραπάνω από όσο έπρεπε. Ήξερε καλύτερα. Είχε βρεθεί ξανά σε αυτή την κατάσταση και γνώριζε το τίμημα του να παραδοθεί σε μία παροδική επιθυμία. Αλλά με τον Γιάννη ήταν διαφορετικά. Ήταν διαφορετικός. Το χαμόγελό του, η ζεστασιά στα μάτια του, όλα σε αυτόν φαίνονταν να ξυπνούν κάτι μέσα της που είχε θάψει εδώ και πολύ καιρό. Μια βραδιά, όταν η Ελένη ήταν στην άξο, ο Γιάννης ήρθε στην πόρτα της. Ήτανε μουσκεμένος από τη βροχή. Τα ρούχα του είχαν κολλήσει στο δέρμα του. Της είπε μια ιστορία για μια σπασμένη βάρκα, αλλά δεν είχε σημασία. Μπορούσε να δει την ένταση στο πρόσωπό του, να τη νιώσει στον αέρα ανάμεσά τους. Δεν υπήρχαν άλλα λόγια να υποθούν. Η στιγμή που μοιράστηκαν ήταν γρήγορη, έντονη και γεμάτη πάθος. Η Κατερίνα ένιωσε ζωντανή, σαν το βάρος του παρελθόντος να είχε σηκωθεί, έστω και για μία στιγμή. Αλλά η ενοχή μπήκε αμέσως. Για μία στιγμή δεν ήμουν η γυναίκα που είχε πληγωθεί από 3 γάμους. Ήμουν απλώς η Κατερίνα, νιώθοντας ξανά ζωντανή. Σκέφτηκε,
αλλά βαθιά μέσα της ήξερε ότι αυτό δεν θα κρατούσε. Οι εβδομάδες περνούσαν και ο Γιάννης συνέχιζε να επιστρέφει στη Μήλο, κάθε επίσκεψη περιτυλιγμένη σε μία νέα δικαιολογία. Ένας σπασμένος κινητήρας, μία αποστολή προμηθευμάτων, κάτι πάντα τον τραβούσε στο νησί. Η Κατερίνα προσπάθησε να το απορρίψει, πείθοντας τον εαυτό της ότι ήταν απλώς μια παροδική σύνδεση, μια στιγμιαία απόδραση από το βάρος του παρελθόντος της. Αλλά η αλήθεια την έτρωγε. Κάθε συνάντηση, κάθε κλεφτό βλέμμα προσέθετε στο βάρος της ενοχής που πίεζε όλο και περισσότερο με κάθε μέρα που περνούσε. Η Ελένη, πάντα οξυδερκής και παρατηρητική, άρχισε να παρατηρεί τις αλλαγές. Οι ερωτήσεις της ήταν αρχικά διακριτικές, απλώς τυπικές ερωτήσεις, αλλά υπήρχε μία αιχμή στη φωνή της. «Είδες τον Γιάννη σήμερα, θεία?» ρώτησε μία απογευματινή ώρα, ανακατεύοντας τον καφέ της αργά, τα μάτια της να παρακολουθούν στενά την Κατερίνα. Η Κατερίνα ένιωθε την ένταση να μεγαλώνει ανάμεσά τους. Προσπάθησε να το κρύψει, να το αρνηθεί, αλλά οι υποψίες της Ελένης μεγάλωναν και η απόσταση μεταξύ τους αυξανόταν επίσης, σαν μία σκιά από την οποία η Κατερίνα δεν μπορούσε να ξεφύγει. Μια βραδιά, η Ελένη έφτασε στο σπίτι, το πρόσωπό της χλωμό και θυμωμένο. Έσπασε την πόρτα, τα μάτια της να λάμπουν από προδοσία. «Τα κατέστρεψες όλα, θεία! Σου είχα εμπιστοσύνη!» φώναξε, πετώντας την κατηγορία στον αέρα σαν μαχαίρι. Η Κατερίνα άνοιξε το στόμα της για να το αρνηθεί, αλλά τα λόγια κόλλησαν στο λαιμό της. Δεν είχε νόημα να πει ψέματα πια. Η ζημιά είχε ήδη γίνει. Η Ελένη έφυγε οργισμένη, αφήνοντας την Κατερίνα να στέκεται εκεί, με την καρδιά της να βυθίζεται στο στομάχι της. Όλα όσα μπορούσε να κάνει η Κατερίνα ήταν να στέκεται σε σιωπή, μόνη με τις μετάνοιές της. Την επόμενη μέρα, ο Γιάννης ήρθε στο σπίτι της Κατερίνας, αλλά κάτι ήταν διαφορετικό σε εκείνον. Η συνηθισμένη του αυτοπεποίθηση είχε χαθεί. Τα μάτια του απέφευγαν τα δικά της και υπήρχε μια βαριά αίσθηση στα βήματά του. Η Κατερίνα ένιωσε την ένταση στον αέρα μόλις μπήκε, η ανησυχία να κρέμεται ανάμεσά τους σαν μια καταιγίδα που περίμενε να ξεσπάσει. Χωρίς να χάσει χρόνο, ο Γιάννης παραδέχτηκε ότι η Ελένη είχε ανακαλύψει το μυστικό τους. Είχε μάθει για την περιπέτεια και τον είχε χωρίσει. Η φωνή του έσπασε καθώς μιλούσε και η Κατερίνα ένιωσε μια σφιχτή συμπόνια, αλλά τα επόμενα λόγια έσπασαν κάθε ελπίδα που της είχε μείνει. «Δεν έπρεπε ποτέ να φτάσουμε ως εδώ, Κατερίνα», είπε η φωνή του ψυχρή. «Ποτέ δεν ήθελα εσένα. Ήσουν απλώς μία απόδραση, ένας τρόπος να ξεφύγω. Πάντα αγαπούσα την Ελένη». Η καρδιά της σταμάτησε. Το βάρος της προδοσίας του την χτύπησε με μίας, βυθίζοντας την βαθιά στο στήθος της. «Ήμουν ανόητη», σκέφτηκε πικρά. Είχε εμπιστευτεί τον Γιάννη, πίστεψε τα ψέματά του και τώρα καταλάβαινε την αλήθεια. Δεν ήταν τίποτα περισσότερο από μία προσωρινή απόσπαση. Ο Γιάννης στεκόταν εκεί, κοιτώντας την χωρίς καμία μετάνοια. «Μείνε μακριά από την Ελένη», την προειδοποίησε. «Αν την νοιάζεσαι έστω και λίγο, κράτα απόσταση». Η Κατερίνα ένιωσε τον κόσμο της να καταραίει γύρω της. Καθώς εκείνος γύριζε για να φύγει, η ψυχρότητά του να αιωρείται στον αέρα, ήξερε ότι η ζωή της θα άρχιζε να καταραίει ξανά. Αλλά λίγο πριν φτάσει στην πόρτα, κάτι μέσα της σκύρτησε. Σε μια έκρηξη θυμού, ο Γιάννης επιτέθηκε σε εκείνη, τα λόγια του να κόβουν βαθύτερα από οποιαδήποτε λεπίδα. Αλλά η Κατερίνα δεν έμεινε ακίνητη. Έτρεξε, η καρδιά της να χτυπάει γρήγορα, καθώς προσπαθούσε να διασχίσει το βραχώδες τοπίο. Ο φόβος την αγκάλιαζε, αλλά υπήρχε κάτι άλλο επίσης, κάτι παράξενο, σχεδόν απελευθερωτικό. Για πρώτη φορά δεν την βάραιναν οι αλυσίδες της αγάπης ή της ενοχής. Δεν ήταν δεμένη από την ανάγκη να αποδείξει κάτι για τον εαυτό της ή τον φόβο να χάσει κάποιον άλλον. Ήταν ελεύθερη, έστω κι αν αυτό είχε τρομερό κόστος.